Fast and Furious, ένα franchise που πολλοί κόσμος έχει αγαπήσει λόγω της street racing κουλτούρα του, αλλά και πολλοί κόσμος έχει μισήσει λόγω των υπερβολών που γίνονται στις τελευταίες ταινίες του. Σήμερα θα πω τη γνώμη μου για το ποια είναι η καλύτερη και ποια είναι η χειρότερη ταινία και θα πάμε από τη χειρότερη στην καλύτερη. Άμα έχετε άλλη γνώμη για αυτά που θα πω, γράψτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια. Some men just want to watch the world burn. Στην τελευταία θέση την 11η. Λοιπόν, τι γίνεται όταν είσαι μια ταινία με χάλια σενάριο που λέγεται Fast and Furious, αλλά έχει μόνο 2 σκηνές με αμάξια και στέλνουν αυτοκίνητα στο διάστημα. Λοιπόν, αυτό είναι το Fast and Furious 9. Και αν γινόταν να τη βάλω πιο κάτω από τη θέση που την έβαλα, τότε θα το έκανα. Έχει φάει πολύ hate αυτή η ταινία και εγώ δεν είμαι υπέρ του hate, αλλά πιστεύω ότι δεν έχουν και άδικο. Ακόμα και η Universal έχει παραδεχτεί ότι από όλες τις ταινίες Fast and Furious αυτή είναι η χειρότερη. Στη 10η θέση έχουμε το Fast and Furious 8. Διασκεδαστική ταινία, θα περάσει καλά με τους φίλους σου, αλλά μέχρι εκεί. Δεν είναι κάτι το τρελό σε σχέση με άλλες ταινίες Fast and Furious και δεν μ' αρέσει αυτό που κάνουν στις καινούργιες ταινίες που θέλουν να τους κάνουν σούπερ ήρωες πάνω σε αυτοκίνητα. Μ' άρεσε βέβαια η ιδέα να κάνουν τον Dom να στραφεί εναντίον στην ομάδα, αλλά πιστεύω θα μπορούσαν να το κάνουν και πιο σωστά. Στην 1η θέση έχουμε το Fast and Furious Hobbs and Shaw, ένα spin-off της σειράς Fast and Furious που σου έχει για πρωταγωνιστές τον Hobbs και τον Shaw, τον Dwayne Johnson δηλαδή και τον Jason Statham. Με ακούσατε να λέω πριν για τις άλλες δύο ταινίες ότι είχαν υπερβολές. Δεν έχω μιλήσει ακόμα για το Hobbs and Shaw, γιατί στο Hobbs and Shaw δείχνει τον Dwayne Johnson να κρατάει με το ένα του χέρι παρακαλώ ένα ελικόπτερο την ώρα που είναι πάνω σε ένα κινούμενο αυτοκίνητο που παίρνει στροφές δίπλα σε έναν γκρεμό. Από ρεαλισμό άλλο τίποτα. Έβαλα το Hobbs and Shaw σε αυτή τη θέση επειδή είχε καλύτερο σενάριο από τις δύο προηγούμενες και επειδή ήταν η πρώτη τους προσπάθεια να φτιάξουν ένα spin-off και τη σειρά. Στην 8η θέση έχουμε το Fast and Furious 10. Η τελευταία ταινία Fast and Furious που έχει βγει μέχρι στιγμής, και για να λέμε την αλήθεια, όταν την πρωτοείδα είχα μείνει με το στόμα ανοιχτό, γιατί με τα 2 τελευταία σκουπίδια που είχα δει τις τελευταίες φορές, αυτό μου φάνηκε κινηματογραφικό αριστούργημα. Που δεν είναι προφανώς, αλλά σε σχέση με τις άλλες δύο θα την ξανάβλεπα. Ενώ την 9 και την 8 θα την έβλεπα μόνο και μόνο για να ολοκληρώσω τη σειρά. Επίσης έχει πολύ καλό κακό. Ο Μωμόα είναι πολύ καλός σε αυτόν τον ρόλο. Αυτή η ταινία, όσοι θέλετε να πάτε να τη δείτε, να ξέρετε δεν είναι αυτοτελής, δεν τελειώνει μόνη της. Ο Vin Diesel ανακοίνωσε ότι θα βγουν άλλα 2 parts για το Fast and Furious 10 όπου θα συμπληρώνουν αυτό το Fast and Furious 10. Το ξέρω περίεργο και λέει ότι αυτά θα είναι τα 2 τελευταία Fast and Furious. Να δω και να το πιστέψω αυτό. Θα πω περισσότερα για αυτό το θέμα σε ένα καινούργιο βίντεο που θα κάνω, που θα μιλάω για όλες τις καινούργιες ανακοινώσεις και ταινίες Fast and Furious. Στην 7η θέση έχουμε το Fast and Furious 4. Είναι η ταινία που σου ξανασετάρει τον Brian και τον Dom μετά την πρώτη ταινία Fast and Furious. Μόνο που αυτή τη φορά τους έχει σαν αντίπαλους μέχρι το τέλος της ταινίας. Γενικώς πολύ ωραία ταινία, αλλά κάπου εκεί στα μέσα της κάτι κάνει και με κουράζει, με κάνει να βαριέμαι, δεν ξέρω γιατί. Στην 6η θέση έχουμε το Fast and Furious 6. Πολύ ωραία ταινία το Fast and Furious 6. Ο κακός είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει και ουσιαστικά σου σετάρει 2 μεγάλες αναμετρήσεις. Η πρώτη με το τάγκ και η δεύτερη με το αεροπλάνο. Στην 5η θέση έχουμε το Fast and Furious 7. Η ταινία που πιστεύω ότι θα έπρεπε να ήταν και η τελευταία για όλο το franchise, μιας και δυστυχώς στα μέσα της πέθανε ο Paul Walker. Πάντως το Fast and Furious 7 είναι μια πολύ ωραία ταινία, έχει πολύ ωραίες σκηνές και πιστεύω οι καλύτερες ήταν αυτές που γυρίστηκαν στο Ντουμπάι. Απλά πιστεύω ότι σε αυτήν την ταινία θα έπρεπε να είχαν δώσει λίγο παραπάνω credit στον Brian, γιατί από ό,τι παρατήρησα ασχολούνταν πολύ με τον Dom. Στην 4η θέση έχουμε το Fast and Furious 5. Το Fast and Furious 5 είναι γενικώς μια ταινία που θα περάσει πολύ καλά βλέποντάς την. Αυτή η ταινία έχει πόσα πράγματα μέσα. Street race θέλεις? Έχει. Καταδιώξεις θέλεις? Έχει. Ληστείες θέλεις? Έχει. Κάτι που αξίζει να αναφερθεί για αυτή την ταινία είναι ότι δεν τσιγκουνεύτηκαν καθόλου να χτυπήσουν
χτίσουν μια ολόκληρη πόλη. Ετοιμαστείτε για να την καταστρέψουν μετά με το χρηματοκιβώτιο που φάνηκε μετά στην ταινία. Ό,τι βλέπατε ήταν αληθινό. Στην τρίτη θέση έχουμε το Fast and Furious Tokyo Drift. Το Tokyo Drift για κάποιο λόγο είναι πολύ αδικημένο. Έχω ρωτήσει φίλους για αυτό το θέμα και πολλοί μου λένε ότι το Tokyo Drift είναι η χειρότερη ταινία Fast and Furious. Πώς γίνεται δηλαδή να πιστεύεις ότι το Tokyo Drift είναι η χειρότερη ταινία από το Fast and Furious 9? Φίλε, ξέρω ένα καλό ψυχίατρο, άμα θέλεις μπορώ να σου το συζητήσω. Στη δεύτερη θέση έχουμε το The Fast and the Furious. Ξέρω ότι είχα πει στο τελευταίο βίντεο με τις καλύτερες ταινίες ότι το The Fast and the Furious είναι η αγαπημένη μου ταινία Fast and Furious, αλλά μετά που έκανα να το σκεφτώ λίγο παραπάνω συνειδητοποίησα ότι το Fast and Furious είναι λίγο καλύτερο, θα πω πιο μετά γι' αυτό. Αυτή η ταινία σε κάνει να τρελαίνεσαι στην κυριολεξία. Αυτή η ταινία μπορεί να κάνει κάποιον που δεν ασχολείται καθόλου με αυτοκίνητα μετά την ταινία να κάτσει να ασχοληθεί και μετά την ώρα που βγαίνεις με τον πρώτο βόλτα να είναι σε φάση λοιπόν, αυτό που ακούγεται έτσι στο βάθος είναι ένα Ford Mustang Shelby 2019 GD. Για τέτοια τρέλα μιλάω. Και στην τελευταία θέση έχουμε το Too Fast, Too Furious. Είναι η τέλεια ταινία για να δεις με τον μπρο. Έχει πολύ ωραίες σκηνές street racing. Σεναριακά και σκηνοθετικά πάνω κάτω είναι το ίδιο με το Fast and Furious. Όμως, ο κύριος λόγος που έβαλα το Too Fast, Too Furious στην πρώτη θέση αντί για το The Fast and the Furious είναι ότι έχει πολύ ωραίο soundtrack. Στο τέλος μιας ταινίας, όταν παίζουν τίτλοι τέλους, συνήθως βάζω το DVD από το laptop και συμμαζεύω τα πράγματα. Στο Too Fast, Too Furious δεν το κάνεις αυτό. Αφήνεις τους τίτλους τέλους να παίξουν μόνο και μόνο για να ακούσεις το soundtrack. Οπότε για τέλος, ελπίζω οι δύο τελευταίες ταινίες της Fast and Furious που θα βγουν να γυρίσουν πίσω σε αυτά τα ωραία παλιά vibes που είχαν, που δεν νομίζω, πολλές προσδοκίες έχω. Επίσης, άμα δεν έχετε δει τις ταινίες Fast and Furious να τις δείτε, μην ακούτε εμένα, εγώ απλά τη γνώμη μου λέω. Και αν σας αρέσουν βίντεο για ταινίες και σειρές, πατήστε το κουμπί της εγγραφής για να μην χάνετε κανένα από τα βίντεο. Αλλιώς θα πω στο Netflix account σας. Πλάκα κάνω. Ή και όχι.